Ήρθατε στην τρίτη μέρα των εκδηλώσεων Λόγος και Τέχνη. Όπως προείπε και ο πατέρας Νικόλαος, το θέμα της απόψινής ομιλίας έχει να κάνει με την άσκηση και την επίδρασή της στην ποιότητα ζωής σε ασθενείς με χρόνιες παθήσεις. Μιλώντας όμως για ποιότητα ζωής, να πούμε ότι ως όρος έχει ένα ευρύ περιεχόμενο, με ποικίλες εκφάνσεις και διαστάσεις, τόσο ψυχολογικές, όσο κοινωνικές και περιβαλλοντικές. Η ποιότητα ζωής δεν εξαρτάται μόνο από υλικά αγαθά, όπως θεωρούμε οι περισσότεροι, αλλά και από εκείνους τους παράγοντες όπως είναι το περιβάλλον, η εργασία, η σωματική και ψυχική υγεία, η ψυχαγωγία, αλλά και η δυνατότητα να συμμετέχει το άτομο ενεργητικά και ικανοποιητικά σε κοινωνικές δραστηριότητες. Φυσική δραστηριότητα. Τι ορίζουμε φυσική δραστηριότητα? Είναι οποιαδήποτε μορφή κίνησης του ανθρώπινου σώματος, η οποία παράγεται από τους σκελετικούς μυές, απαιτώντας αυξημένη δαπάνη ενέργειας με αποτέλεσμα την ημερήσια κατανάλωση θερμίδων. Κοινώς, να κινούμαστε για να καταναλώνουμε θερμίδες. Απλά πράγματα. Η φυσική δραστηριότητα διαχωρίζεται σε δύο μορφές. Την μη οργανωμένη μορφή, η οποία περιλαμβάνει απλές και καθημερινές δραστηριότητες, όπως είναι το περπάτημα, τα ψώνια, η βόλτα με το σκύλο μας, έτσι. Η κυπουρική, όπως βλέπετε εδώ στις εικόνες, ή το ελεύθερο παιχνίδι για τα παιδιά. Περιλαμβάνει όμως και την οργανωμένη μορφή, με μεθοδικά και στοχευμένα προγράμματα άσκησης, πάνω βασισμένα φυσικά σε επιστημονικά δεδομένα. Το αντίθετο της φυσικής δραστηριότητας είναι η καθιστική ζωή και η υποκινητικότητα. Η υποκινητικότητα, σύμφωνα με τον Παγκόσμιο Οργανισμό Υγείας, θεωρείται ο τέταρτος μεγαλύτερος παράγοντας κινδύνου για την παγκόσμια θνησιμότητα, προκαλώντας περίπου 3,2 εκατομμύρια θανάτους παγκοσμίως. Τα στατιστικά στοιχεία στην Ελλάδα δείχνουν ένα ποσοστό 47% των ανδρών και 52% των γυναικών που δεν ασκούνται καθόλου, αποδεικνύοντας το γεγονός ότι ο καθιστικός τρόπος ζωής εξελίσσεται σε μια πολύ σοβαρή επιδημία. Τα δεδομένα δίνουν ότι η καθιστική ζωή αποτελεί την κύρια αιτία αύξηση του κινδύνου ανάπτυξης ασθενειών, όπως είναι τα καρδιακιακά νοσήματα, ο διαβήτης, η παχυσαρκία, τα μυοσκελετικά προβλήματα, καθώς και μια ποικιλία άλλων νοσηρών καταστάσεων. Διεθνείς φορείς, όπως η Αμερικάνικη Καρδιολογική Εταιρεία και το Αμερικάνικο Πανεπιστήμιο Αθλητιατρικής Επιστήμης, έχουν δημιουργήσει αυτή την πυραμίδα φυσικής δραστηριότητας, όπως την ονομάζουν, δίνοντας κάποιες γενικές κατευθυντήρες γραμμές και οδηγίες για την ελάχιστη ποσότητα φυσικής δραστηριότητας, την οποία πρέπει όλοι να εντάσσουμε στην καθημερινότητά μας. Αυτή η πυραμίδα, στη βάση της, περιλαμβάνει δραστηριότητες, όπως είπα πριν, μη οργανωμένης μορφής, όπως είναι το περπάτημα, ξαναλέω, η χρήση των σκαλοπατιών και όχι το ασανσέρ, το να παρκάρω μακρύτερα από το σπίτι μου και να περπατήσω μέχρι εκεί, και καθώς ανεβαίνουμε, έχουμε συμμετοχή για 3 έως 5 φορές την εβδομάδα σε αερόβια άσκηση. Τι σημαίνει αυτό? Αερόβια άσκηση, δηλαδή άσκηση η οποία ενεργοποιεί το καρδιοκυκλοφορικό καρδιακιακό σύστημα. Η άσκηση πρέπει να πραγματοποιείται για τουλάχιστον 20 έως 30 λεπτά, και αν αυτό δεν είναι εφικτό, για σπαστά 2-15 λεπτά. Με δραστηριότητες όπως είναι το ποδήλατο, το χορό, το κολύμπι κτλ. Καθώς ανεβαίνουμε στην πυραμίδα, βλέπουμε ότι για 2 έως 3 φορές την εβδομάδα πρέπει να έχουμε στο πρόγραμμά μας ασκήσεις που βελτιώνουν την κινητικότητα, ασκήσεις μυϊκής ενδυνάμωσης και ισορροπίας. Με την κορυφή της πυραμίδας να περιλαμβάνει εκείνες τις δραστηριότητες οι οποίες πρέπει να αποφεύγονται, όπως είναι η παρακολούθηση τηλεόρασης, η χρήση υπολογιστή και βιντεοπαιχνιδιών για πάνω από 30 λεπτά. Έτσι. Παρακάτω. Και περνάω στο διατάφτα τώρα. Χρόνιες παθήσεις. Μιλώντας για χρόνιες παθήσεις, εννοούμε εκείνες τις ασθένειες που έχουν μεγάλη διάρκεια και αργή εξέλιξη. Είναι κύριες αιτίες νοσηρότητας και πρόορης θνησιμότητας σε παγκόσμιο επίπεδο, τόσο σε αναπτυγμένες όσο και σε αναπτυσσόμενες χώρες. Οι παράγοντες οι οποίοι οδηγούν στην εμφάνιση των χρόνιων παθήσεων είναι ο σύγχρονος τρόπος ζωής, βλέπετε καλά εδώ στην εικόνα,
Οι διατροφικές συνήθειες, οι οποίες έχουν ξεφύγει κατά πολύ από το πρότυπο της μεσογειακής διατροφής, καθώς και η έλλειψη άσκησης. Η λίστα των χρόνιων, μάλλον τα χρόνια νοσήματα αποτελούν μια ατελείωτη λίστα. Θα αναφερθώ σε κάποια συγκεκριμένα, τα πιο ίσως συνηθισμένα και γνωστά σε όλους μας, ξεκινώντας με τα καρδιαγγειακά νοσήματα, όπως είναι η στεφανιαία νόσος, η καρδιακή ανεπάρκεια ή η βαλβιδοπάθεια. Ο Παγκόσμιος Οργανισμός Υγείας δίνει τα καρδιαγγειακά νοσήματα ως την νούμερο 1 αιτία θανάτου παγκοσμίως και εκτίμησε ότι το 2008 περίπου 17,3 εκατομμύρια άνθρωποι έχασαν τη ζωή τους από αυτά. Ποιοι είναι οι παράγοντες κινδύνου εμφάνισης καρδιαγγειακών νοσημάτων? Είναι η ηλικία και το φύλο, με τους άντρες να είναι πιο επιρρεπείς, η κληρονομικότητα και το άγχος, καθώς επίσης η διατροφή, η κακή διατροφή, η έλλειψη άσκησης και οι καταχρήσεις. Η πρόληψη βασίζεται στην πάυση χρήσης καπνού και αλκοόλ, στην κατανάλωση φρούτων και λαχανικών και την αποφυγή τροφών που είναι πλούσιες σε λιπαρά, ζάχαρη και αλάτι, καθώς και στα επεξεργασμένα κρέατα, όπως είναι τα αλλαδικά. Στη διατήρηση ενός υγιούς σωματικού βάρους και φυσικά στην τακτική σωματική δραστηριότητα, πάντα με εξατομικευμένα προγράμματα ανάλογα στις ανάγκες του κάθε ασθενούς. Τα ωφέλη της άσκησης τώρα, στους ασθενείς που πάσχουν από καρδιαγγειακά νοσήματα, είναι ότι συντελεί στην αποφυγή υποτροπής της νόσου, περιορίζει δηλαδή τα συμπτώματα, βελτιώνει το βάρος του σώματος, μειώνοντας το ρυθμό αύξησης των αθυρωματικών πλακών, με αποτέλεσμα να μην εμφανίζεται η αθυροσκλήρωση, μειώνει και ελέγχει την αρτηριακή πίεση, μειώνει επίσης τις αριθμίες για τα τριγλικερίδια, βελτιώνει το λιπιδεμικό προφίλ, ανεβάζοντας την καλή χολυστερίνη. Βοηθά επίσης την κυκλοφορία του αίματος, με την παροχή οξυγόνου στον οργανισμό να είναι πιο αποτελεσματική, δυναμώνει την καρδιά, μειώνοντας την καρδιακή συχνότητα, πράγμα που σημαίνει ότι όσο πιο αργά χτυπάει η καρδιά, τόσο πιο ξεκούραστη είναι, και κάνει τα αιμοφόρα αγκία πιο ελαστικά. Το προτινόμενο είδος άσκησης στους ασθενείς με καρδιαγγειακά νοσήματα είναι ένας συνδυασμός αερόβιας άσκησης που θεωρείται καταλληλότερη για αυτούς τους ασθενείς για 3 έως 5 φορές την εβδομάδα, αρχικά χαμηλής έντασης άσκηση και σταδιακά αυξανόμενη. Αρχικά, όπως γράφουμε εδώ, το περπάτημα αποτελεί ιδανική μορφή. Στην πορεία και καθώς προσαρμόζεται ο οργανισμός στις επιβαρύνσεις της άσκησης, μπορεί να ενταχθεί στο πρόγραμμα ήπιο τρέξιμο, κολύμβηση, χορός, ασκήσεις μυϊκής ενδυνάμωσης, απαραίτητες για ένα ολοκληρωμένο πρόγραμμα επιγύμνασης. Πάντα όμως, εάν έχει προηγηθεί χειρουργική επέμβαση στο στήθος, τότε θα πρέπει να υπάρξει συνεργασία του γυμναστή και του γιατρού και να δοθούν οι κατάλληλες συμβουλές. Και επίσης ασκήσεις βελτίωσης της κινητικότητας. Όπως ένας υγιής, έτσι και ένας ασθενής με καρδιαγγειακό νόσημα θα πρέπει να τηρεί κάποιες οδηγίες και κανόνες ασφαλείας. Αυτοί ποιοι είναι? Όταν κατά τη διάρκεια της άσκησης το άτομο νιώσει δύσπνοια, ζάλι, πόνο στο στήθος, τότε θα πρέπει να διακόψει την άσκηση. Εάν κατά τη διάρκεια της άσκησης υπάρχει έντονο λαχάνιασμα, το οποίο δυσκολεύει κατά πολύ την ομιλία, αυτό υποδηλώνει ότι το άτομο πρέπει να μειώσει την ένταση της άσκησης. Πρέπει να υπάρχει πολύ καλή ενυδάτωση πριν και κατά τη διάρκεια της άσκησης και καλό θα ήταν όταν το άτομο ασκείται σε εξωτερικό χώρο και όταν κάνει πολύ κρύο, ζέστη ή έχει πολύ υγρασία, να αποφεύγει την άσκηση. Περνάμε τώρα σε ένα άλλο νόσημα, χρόνιο μεταβολικό νόσημα, το σακχαρώδη διαβήτη, ταλαιπωρεί πολύ κόσμο. Έχει την 6η θέση στη λίστα των αιτιών θανάτου στον παγκόσμιο πληθυσμό, με 347 εκατομμύρια ανθρώπους παγκοσμίως να πάσχουν από διαβήτη. Τα συμπτώματα του διαβήτη περιλαμβάνουν τα 3P, αν έχετε ακουστά, την πολυουρία, πολυδιψία, πολυφαγία, ενώ παρουσιάζονται επίσης απώλεια βάρους, διαταραχές όρασης, αίσθημα κόπωσης, αδυναμίας και υπνηλίας. Ο σακχαρώδης διαβήτης διακρίνεται σε διάφορους τύπους. Η πιο συνηθισμένη είναι ο διαβήτης τύπου 1, ο οποίος είναι αυτοάνωσος και ινσουλινοεξαρτώμενος. Χαρακτηρίζεται δηλαδή από ανεπαρκή παραγωγή ινσουλίνης και απαιτεί καθημερινή χορήγησή της. Ο διαβήτης τύπου 2 είναι μη
ινσουλινοεξαρτώμενους και χαρακτηρίζεται ως διαβήτης ενηλίκων. Σε αυτόν τον τύπο διαβήτη έχουμε αναποτελεσματική χρήση της ινσουλίνης από τον οργανισμό και τα ποσοστά μεταξύ των δύο τύπων του διαβήτη είναι 90% των ατόμων που πάσχουν από διαβήτη να πάσχουν από διαβήτη τύπου 2, ενώ μόνο το 10% από τύπου 1. Οι επιπτώσεις του διαβήτη στον οργανισμό αυξάνει τον κίνδυνο καρδιακής νόσου και εγκεφαλικού επεισοδίου. Δημιουργεί έλλειπη ποδιών, μόλυνση και ανάγκη για ακροτηριασμό λόγω της μειωμένης ροής του αίματος και της νευροπάθειας. Πολλές φορές τυχαίνει να συνυπάρχει μαζί με το διαβήτη και διαβητική αμφιβληστροειδοπάθεια, που είναι σημαντική αιτία τύφλωσης για τους διαβητικούς. Και επίσης θεωρείται ως κύρια αιτία νευρικής ανεπάρκειας. Οι παράγοντες κινδύνου για τον διαβήτη τύπου 2, και αναφέρομαι τώρα σε αυτό γιατί είναι ο πιο συνηθισμένος, είναι η υψηλή αρτηριακή πίεση, το κάπνισμα, ο καθιστικός τρόπος ζωής, η παχυσαρκία και φυσικά τα υψηλά επίπεδα λιπών και χολυστερίνης στο αίμα. Η πρόληψη του διαβήτη βασίζεται στο ότι πρέπει να είμαστε σωματικά δραστήριοι, να προσέχουμε τη διατροφή μας, να διατηρούμε υγιές φυσιολογικό βάρος και να ακολουθούμε τη φαρμακευτική αγωγή σε περίπτωση που πάσουμε ήδη από διαβήτη ή να κάνουμε τακτικό ιατρικό προληπτικό έλεγχο όταν έχουμε κάποιο ιστορικό και κληρονομικότητα. Η άσκηση θεωρείται στον νεαρό διαβήτη πέρα από την πρόληψη πολύ σημαντικό μέσο για τη διαχείρισή του. Διότι μέσω της άσκησης διατηρείται η ομοιόσταση στην γλυκόζη, δηλαδή υπάρχει ισορροπία. Καθότι μειώνει τη γλυκόζη στο αίμα, και αυτό γιατί όταν ασκούμαστε, οι μύες καταναλώνουν το γλυκόζη για να παράγουν την ενέργεια που χρειάζεται ο μυς. Με αποτέλεσμα έτσι να πέφτουν τα επίπεδα της γλυκόζης στο αίμα. Μειώνεται επίσης το ποσοστό του σωματικού λίπους και η αρτηριακή πίεση, βελτιώνεται το λιπιδεμικό προφίλ, προσφέροντας αντιφλεγμονώδη δράση και γενικότερα καλύτερη ποιότητα ζωής. Η προπόνηση αντίστασης για τουλάχιστον 2 φορές την εβδομάδα θεωρείται αποτελεσματικότερη στον έλεγχο της γλυκόζης στο αίμα και φυσικά η αερόβια άσκηση για 2-3 φορές την εβδομάδα για 30 λεπτά με δραστηριότητες όπως είναι το περπάτημα, το κολύμπι, ο χορός, το ποδήλατο και άλλες αερόβιες δραστηριότητες αποτελούν τον ιδανικό συνδυασμό για τη διαχείριση του διαβήτη. Σε αυτό το σημείο πρέπει να δώσουμε προσοχή όταν συνυπάρχει αμφιβληστροειδοπάθεια, θα πρέπει να αποφεύγονται στατικές ασκήσεις και με αντιστάσεις, όπως και το κράτημα της αναπνοής. Αυτά φυσικά είναι στοιχεία τα οποία πρέπει να γνωρίζει ο κάθε γυμναστής προπονητής, ούτως ώστε να δίνει τη σωστή πληροφορία στον ασθενή και να προσφέρει ασφάλεια κατά τη διάρκεια της άσκησης. Φυσικά, πριν την έναρξη της άσκησης, κάθε διαβητικός θα πρέπει να ελέγχει τα επίπεδα γλυκόζης στο αίμα. Αν αυτά είναι μεταξύ των τιμών 100 και 250 μονάδων, τότε μπορεί άφοβα να ξεκινήσει την άσκηση. Αν η γλυκόζη στο αίμα του πριν την άσκηση είναι κάτω από τις 100 μονάδες, τότε θα πρέπει να καταναλώσει ένα υδατανθρακικό σνακ για να ανέβει η γλυκόζη και να έχει ενέργεια. Και αν είναι υψηλότερα από τις 250 μονάδες, τότε θα πρέπει να αποφύγει την άσκηση εκείνη τη μέρα. Καλή ενυδάτωση πριν και κατά τη διάρκεια της άσκησης επιβάλλεται και καλό θα ήταν επίσης οι διαβητικοί να μην ασκούνται αργά το βράδυ. Και αυτό διότι προκαλείται υπογλυκαιμία μετά την άσκηση λόγω της πτώσης των επιπέδων γλυκόζης και καλό θα ήταν να αποφευχθεί και την αποφυγή της νυχτερινής υπογλυκαιμίας. Καρκίνος. Στο άκουσμά του και μόνο μας πιάνει όλος ένας πανικός. Αποτελεί η βασική αιτία θανάτου με περίπου 7,6 εκατομμύρια θανάτους το 2008. Αιτίες εμφάνισης του καρκίνου πάρα πολλές. Ενδεικτικά κάποιες βαθές είναι η χρήση καπνού και αλκοόλ, η ανθυγιεινή διατροφή, κάποιες χρόνιες λοιμώξεις και φλεγμονές, περιβαλλοντική μόλυνση, ακτινοβολία, γενετική προδιάθεση και να πάλι εδώ η έλλειψη σωματικής άσκησης. Η άσκηση, όπως γράφουμε εδώ, σχετίζεται με σημαντικά ωφέλη σε ειδικές όμως μορφές καρκίνου, όπως είναι του μαστού και του παχαίου σεντέρου. Σε κάποιες άλλες μορφές δεν φαίνεται να έχει επίδραση ακόμα. Οι πιθανοί μηχανισμοί οι οποίοι εμπλέκονται στον ευεργετικό ρόλο της άσκησης όσον αφορά την πρόληψη του καρκίνου
αφορούν κυρίως τις αλλαγές των επιπέδων των διαφόρων ορμονών, την ενίσχυση του ανοσοποιητικού και αντιοξυδοτικού συστήματος, που είναι πάρα πολύ σημαντικά για τους καρκινοπαθείς να έχουν ανεπτυγμένα και ισχυρά ανοσοποιητικό και αντιοξυδοτικό σύστημα, καθώς και την επίδραση της άσκησης απευθείας στον όγκο, μειώνοντας την αίματωσή του. Σαφώς τα αποτελέσματα εξαρτώνται από παράγοντες, όπως είναι ο τύπος και το στάδιο του καρκίνου στο οποίο βρίσκεται ο ασθενής, τα ατομικά χαρακτηριστικά, αλλά και τα χαρακτηριστικά της άσκησης. Αερόβια άσκηση για τουλάχιστον 30 λεπτά την ημέρα. Θεωρείται ότι μειώνει σημαντικά την πιθανότητα εμφάνισης ορισμένων μορφών καρκίνου, όπως του μαστού σε εμάς τις γυναίκες. Και αυτό καθότι πιστεύετε ότι μειώνεται έτσι η παραγωγή ιστρογόνων, η οποία θεωρείται υπεύθυνη για τη δημιουργία αυτού του συγκεκριμένου καρκίνου. Επίσης, προπόνηση αντιστάσεων 2 έως 3 φορές την εβδομάδα ενδείκνυται για τους καρκινοπαθείς. Παρ' όλα αυτά, περαιτέρω έρευνα απαιτείται για το πώς η άσκηση πετυχαίνει την αντικαρκινική της δράση. Έρευνα η οποία πραγματοποιείται δίνοντας καθημερινά νέα δεδομένα και στοιχεία. Οστεοπόρωση. Ή αλλιώς σιωπηλή νόσος, όπως την ονομάζουμε. Γιατί σιωπηλή? Γιατί εξελίσσεται αργά, κρυφά και είναι ασυμπτωματική. Συνήθως γίνεται έκδηλη με το πρώτο οστεοπορωτικό κάταγμα. Μιλώντας για οστεοπόρωση, εννοούμε την ελάττωση της οστικής πυκνότητας και μάζας στα οστά, τα οποία γίνονται έτσι πιο εύθραυστα και αυξάνει το κίνδυνος καταγμάτων. Ένα φυσιολογικό οστό στο εσωτερικό του μοιάζει κάπως έτσι. Ένα οστεοπορωτικό οστό μοιάζει κάπως έτσι, πολύ πιο αδύναμο, σαν ένα σφουγγάρι, έχει μια σπογγόδη μορφή. Τα συνηθέστερα σημεία που συμβαίνουν τα οστεοπορωτικά κατάγματα είναι ο καρπός, η σπονδυλική στήλη και το ισχύο. Μία στις 3 γυναίκες θεωρείται ότι πάνω από τα 50 έτη θα υποστεί οστεοπορωτικό κάταγμα κατά τη διάρκεια της ζωής της. Ομάδα υψηλού κινδύνου θεωρούνται οι γυναίκες μετά την εμεινόπαυση. Αυτό όμως δεν σημαίνει ότι η οστεοπόρωση είναι μόνο γυναικεία υπόθεση, έτσι, γιατί και οι άντρες προσβάλλονται από οστεοπόρωση, σχεδόν 25 με 30%. Όσον αφορά την αιτία της, είναι πολυπαραγοντική. Μπορεί οι αιτίες που οδηγούν στην οστεοπόρωση να είναι ορμονικές, μεταβολικές, είτε κληρονομικές, παθογενετικές ή περιβαλλοντικές. Η πρόληψη τώρα βασίζεται στην ισορροπημένη διατροφή, στην επαρκή πρόσληψη ασβεστίου και βιταμίνης D. Και εδώ θα κάνω μια μικρή παρένθεση. Βλέποντας εδώ την εικόνα με την κυρία που κρατάει ένα ποτήρι νερό, έχω βάλει ένα θαυμαστικό. Τα δεδομένα, τα ερευνητικά δείχνουν ότι το γάλα όχι μόνο δεν είναι καλή πηγή ασβεστίου, αλλά αποτελεί ένα δηλητήριο. Εδώ κάποιοι μπορεί να πέφτουν από τις καρέκλες τους τώρα και θεωρείται υπεύθυνο το γάλα του εμπορίου για πρόκληση διαβήτη, καρκίνου και οστεοπόρωσης. Δεν έπεσε κανείς. Λοιπόν, είναι τόσο επεξεργασμένο το γάλα του εμπορίου, τόσο παστεριωμένο και τόσο ανακυκλωμένο, που ουσιαστικά δεν περιέχει κανένα θρεπτικό στοιχείο. Και αυτό δεν το λέω από μόνη μου, το λένε επιστημονικά δεδομένα και έρευνες που έχουν γίνει. Πρόσφατα που είχε γίνει μια έρευνα στις σκανδιναβικές χώρες όπου η κατανάλωση γάλακτος είναι τεράστια, έχει πολύ μεγάλα ποσοστά, τα ποσοστά της οστεοπόρωσης είναι στο κόκκινο. Σε χώρες όπως η Ιαπωνία που δεν καταναλώνουν γάλα, τα ποσοστά της οστεοπόρωσης είναι μηδενικά. Αυτό κάτι λέει. Και το ίντερνετ είναι διαθέσιμο για όλους να αναζητήσουν πληροφορίες. Αυτή ήταν η μίνι παρένθεση όσον αφορά το γάλα. Επίσης, η πρόληψη έγινε και στην τακτική άσκηση και στην πρόληψη των πτώσεων, για την οποία μάλλον θα μιλήσουμε λίγο αργότερα. Ποιος είναι ο ρόλος της άσκησης για τη μείωση του κινδύνου καταγμάτων στους οστεοπορωτικούς ασθενείς? Επηρεάζει την οστική μάζα και την αρχιτεκτονική δομή του οστού. Το κάνει πιο δυνατό, πιο συμπαγές, πιο γερό. Προλαμβάνει τις πτώσεις μέσω της προαγωγής της μυϊκής δύναμης και ισορροπίας. Βελτιώνει τη γενική υγεία του οργανισμού και την ποιότητα ζωής, καθιστώντας τους ασθενείς πιο ενεργητικούς και δραστήριους.
Το είδος άσκησης που ενδείκνυται είναι ασκήσεις ενδυνάμωσης, πιο ενδεδειγμένες για την αύξηση της οστικής μάζας και πυκνότητας στις μικρές ηλικίες, δρώντας προληπτικά για τη διατήρηση της οστικής μάζας και πυκνότητας στις μεγάλες ηλικίες. Τι θέλω να πω με αυτό? Η οστική πυκνότητα αυξάνεται κατά την παιδική και εφηβική ηλικία, έως και την νεαρή ενήλικο ζωή. Μέχρι τα 30 παραμένει σταθερή, από τα 30 και μετά αρχίζει και φθήνει. Αν ένας έφηβος ή ένα παιδί εντάσσει συστηματική άσκηση μυϊκής ενδυνάμωσης κατά τη διάρκεια της παιδικής του ηλικίας, τότε αυτό δρά προληπτικά, ούτως ώστε η οστική πυκνότητα να διατηρηθεί σε υψηλά επίπεδα και στην ενήλικη ζωή και στην τρίτη ηλικία ακόμα, έτσι. Να αρχίσει να φθήνει με πιο αργούς ρυθμούς. Φυσικά, εξειδικευμένες ασκήσεις ισορροπίας πολύ σημαντικές για τους οστεοποροτικούς ασθενείς. Διατατικές ασκήσεις, βελτίωση της κινητικότητας δηλαδή, καθότι η διατήρηση φυσιολογικού μήκους του μυϊός είναι σημαντική για την ομαλή κίνηση της άρθρωσης και την αποφυγή τραυματισμών. Επίσης, αερόβιες ασκήσεις αποτελούν αναπόσπαστο κομμάτι σε κάθε πρόγραμμα άσκησης και ειδικά σε ανθρώπους όταν αναφερόμαστε σε ανθρώπους τρίτης ηλικίας. Πολύ προσοχή εδώ. Κατά τη διάρκεια ενός προγράμματος άσκησης πρέπει να απαγορεύονται ασκήσεις οι οποίες οδηγούν τη σπονδυλική στήλη σε ακραίες θέσεις κάμψης και έκτασης. Πολύ μεγάλη κάμψη μπροστά, πολύ μεγάλη έκταση πίσω. Φυσικά για την αποφυγή των οστεοποροτικών καταγμάτων στη σπονδυλική στήλη. Παχυσαρκία. Μπορεί να αναρωτηθείτε και να πείτε, αποτελεί ασθένεια? Ναι. Πλέον, η παχυσαρκία εντάσσεται, η επιστημονική κοινότητα την εντάσσει στις χρόνιες παθήσεις, αποτελεί σύγχρονη επιδημία, η οποία πλήττει όλες τις ηλικιακές ομάδες, όπως είναι οι ενήλικες, τα παιδιά και οι έφηβοι. Όταν λέμε παχυσαρκία, τι εννοούμε? Την παθολογικά αυξημένη συσσόρευση λίπους, η οποία προκαλεί αύξηση του σωματικού βάρους πέρα από τα φυσιολογικά όρια. Η βιβλιογραφία μας λέει ότι οι παθολογικά παχύσαρκοι έχουν μέχρι και 15 έως 20 έτη μειωμένο προσδόκιμο επιβίωσης. Δεν μιλάμε για 1 και 2 χρόνια, μιλάμε για 15 έως 20 χρόνια. Η Ελλάδα παίρνει βραβείο εδώ, και το λέω ειρωνικά, καθότι έχει την τρίτη θέση σε παγκόσμιο επίπεδο στα παχύσαρκα παιδιά. Πρωτιά για μας. Τα παχύσαρκα παιδιά έχουν μεγαλύτερες πιθανότητες να γίνουν παχύσαρκοι ενήλικες και οι πιθανότητες αυτές διπλασιάζονται όταν στην οικογένεια υπάρχει τουλάχιστον ένας παχύσαρκος γονέας. Η παχυσαρκία είναι η δεύτερη αιτία προώρου θανάτου σε παγκόσμιο επίπεδο, σε συνδυασμό με άλλους παράγοντες και νοσηρές καταστάσεις. Ο Ιπποκράτης είχε πει στους αφορισμούς του ότι οι παχύσαρκοι πεθαίνουν πιο γρήγορα από ότι οι αδύνατοι. Η ρίση αυτή του Ιπποκράτη επιβεβαιώνεται από τα τεράστια ποσοστά των ασθενειών που προκαλούνται εξαιτίας της παχυσαρκίας. Και αν ο έργος του Ιπποκράτη ζούσε σήμερα και έβλεπε τα ποσοστά των παχύσαρκων ανθρώπων στην Ελλάδα, κάπως έτσι θα αντιδρούσε. Αυτή ποιο ήταν, Πάμε παρακάτω. Ποιος είναι ο μηχανισμός αύξησης τώρα του βάρους? Πώς παίρνουμε βάρος? Είναι η διαταραχή της ενεργειακής ισορροπίας. Αυτό σημαίνει ότι είναι αυξημένη η ενεργειακή πρόσληψη. Οι θερμίδες δηλαδή που προσλαμβάνουν μέσω της τροφής. Και η μειωμένη ενεργειακή κατανάλωση, οι θερμίδες οι οποίες καίω, αυτό διαταράσσει την ενεργειακή ισορροπία. Όταν αυτή η ενεργειακή ισορροπία ή αλλιώς ενεργειακό ισοζύγιο, όπως το λέμε, είναι θετικό, δηλαδή η πρόσληψη είναι μεγαλύτερη από ό,τι η κατανάλωση, τότε ο οργανισμός μου τι κάνει? Αποθηκεύει το λίπος σαν περίσσια ενέργειας, για να το χρησιμοποιήσει μετά, αν το χρησιμοποιήσει. Το αρνητικό ενεργειακό ισοζύγιο είναι ακριβώς το αντίθετο. Όταν η πρόσληψη των θερμίδων μέσω της τροφής είναι χαμηλότερη από την κατανάλωση, τότε ο οργανισμός τι κάνει? Κερδίζει την ενέργεια που χρειάζεται, χρησιμοποιώντας το λίπος ως καύσιμο υλικό. Η
παχυσαρκία όσον αφορά τους παράγοντες που την ευνοούν είναι μια σύνθεση γενετικών, περιβαλλοντικών και συμπεριφορικών παραγόντων, όπως είναι η έλλειψη άσκησης, οι διατροφικές συνήθειες, τα κοινωνικά πρότυπα, οι ψυχολογικοί παράγοντες, η παχυσαρκία που οφείλεται στη λήψη πανοπληκτικής αγωγής, η ακινησία λόγω κάποιας πάθησης και η κληρονομικότητα. Ένας πολύ μεγάλος επιστήμονας που ασχολείται με την παχυσαρκία είπε σε ένα συνέδριό του κάποτε ότι το γενετικό υπόβαθρο είναι αυτό που οπλίζει το όπλο, αλλά το περιβάλλον είναι αυτό που τραβάει τη σκανδάλη. Τι ήθελε να πει με αυτό? Ότι ναι, μεν η κληρονομικότητα και οι γενετικοί παράγοντες είναι πολύ σημαντικοί, αλλά οι άλλοι παράγοντες και κυρίως οι συμπεριφορικοί, που το ίδιο το άτομο είναι υπεύθυνο γιατί οδηγεί τον εαυτό του στην παχυσαρκία, είναι εκείνοι οι παράγοντες οι οποίοι μπορούν να αλλάξουν. Πέρα από την κληρονομικότητα, έτσι. Ναι. Πάμε παρακάτω. Συνέπειες της παχυσαρκίας στην υγεία. Ατομικές, κοινωνικές και οικονομικές επιπτώσεις. Τα παχύσαρκα άτομα επιβάλλονται λόγω της παχυσαρκίας σε φυσικούς περιορισμούς στην κίνησή τους, σε μείωση της παραγωγικότητάς τους, σε κοινωνική απομόνωση και φυσικά σε μακροχρόνια θεραπεία και αυξημένο κόστος νοσηλείας όταν αυτό κριθεί αναγκαίο. Εκείνες οι καταστάσεις που οδηγούν το παχύσαρκο άτομο, νοσηρές καταστάσεις όπως τις λέμε, είναι το εγκεφαλικό, ο διαβήτης, τα καρδιαγγειακά, η κύρωση του ύπατος, ο καρκίνος, η φλεβική ανεπάρκεια, η οστεοαρθρίτιδα και μια ακόμα τελείωτη λίστα διάφορων παθήσεων που οφείλονται στην παχυσαρκία. Πώς επιδράει η άσκηση στην παχυσαρκία? Μειώνει το σωματικό λίπος, πολύ βασικό. Αυξάνει τη μυϊκή μάζα και τον βασικό μεταβολισμό του ατόμου. Συμμετέχει στη ρύθμιση της όρεξης και στον έλεγχο του σωματικού βάρους. Συρρυκνώνει το μέγεθος των λιποκυτάρων, βελτιώνει τη λειτουργία της καρδιάς και την ικανότητα μεταφοράς οξυγόνου στους μυες, βελτιώνει επίσης το λιπιδεμικό προφίλ, συμβάλλει στην καλύτερη ρύθμιση της γλυκόζης, μειώνει το άγχος και το στρες, βελτιώνει την αυτοπεποίθηση, την αυτοεικόνα, συμβάλλοντας στην κοινωνικοποίηση του ατόμου. Συνδυασμός αερόβιας άσκησης με προπόνηση δύναμης και προπόνηση κινητικότητας και ισορροπίας είναι ο ιδανικός για άτομα παχύσαρκα. Όσον αφορά την αερόβια άσκηση, καλό θα ήταν να προτιμώνται δραστηριότητες οι οποίες δεν προκαλούν μεγάλους κραδασμούς και δεν επιβαρύνουν τις αρθρώσεις. Για ευνόητους λόγους φυσικά, τα κιλά είναι πολλά. Προπόνηση δύναμης για 2-3 φορές την εβδομάδα, αρχικά με το βάρος του σώματος και έπειτα με εξωτερικές αντιστάσεις και επίσης για 2-3 φορές την εβδομάδα κινητικότητα και ισορροπία. Και περνάμε στις μυοσκελετικές παθήσεις. Παθήσεις οι οποίες αφορούν τα οστά, τις αρθρώσεις, τους τένοντες, τους χόντρους, τους μύες και όλα εκείνα τα στοιχεία που περιβάλλουν μία άρθρωση. Οι κίνδυνοι οι οποίοι προκαλούν τις μυοσκελετικές παθήσεις είναι κυρίως εργονομικοί και συνδέονται με την εργασία, η οποία περιλαμβάνει επαναλαμβανόμενες κινήσεις, επίπονες τάσεις του σώματος, χειρονακτικές εργασίες που απαιτούν δύναμη. Η πιο γνωστή μυοσκελετική πάθηση που ταλαιπωρεί πολύ κόσμο είναι η κύλη μεσοσπονδύλιου δίσκου. Έτσι, για να γίνει λίγο πιο κατανοητός ο μηχανισμός πρόκλησης της κύλης, να πούμε ότι ο μεσοσπονδύλιος δίσκος, βλέπετε εδώ στην εικόνα που δείχνει και το βέλος, είναι ένα ελαστικό μαξιλαράκι, το οποίο βρίσκεται μεταξύ δύο σπονδύλων. Έτσι. Είναι αυτός ο οποίος επιτρέπει στη σπονδυλική στήλη να εκτελεί τις λειτουργικές της κινήσεις, την κάμψη, την έκταση, τη στροφή. Χωρίς αυτή φυσικά να καταπονείται, καθότι λειτουργεί ως απορροφητής πίεσης, απορροφά τους κραδασμούς και να το πω πιο παραστατικά, λειτουργεί σαν το αμορτισέρ του αυτοκινήτου. Όταν η πίεση στο μεσοσπονδύλιο δίσκο είναι υπερβολική, τότε μπορεί να προκαλέσει ρήξη. Ρήξη του ινόδους δακτυλίου. Εδώ βλέπουμε μία εγκάρσια διατομή ενός μεσοσπονδύλιου δίσκου. Ο ινόδης δακτύλιος μπορεί από την υπερβολική πίεση να προκληθεί ρήξη και ο πικτοειδής πυρήνας, στο εσωτερικό δηλαδή του μεσοσπονδύλιου δίσκου, να αρχίσει να εκραίει μέσα στο σπονδυλικό σωλήνα. Αυτό
προβάλλοντας η κύλη μέσα στη σωλήνα, προκαλεί οσφιαλγία ή ισχυαλγία λόγω της πίεσης των νοτιαίων νεύρων ή του νοτιαίου μυελιού. Τα συμπτώματα εκδηλώνονται με πόνο και μούδιασμα στο πόδι και με μυϊκή αδυναμία του ποδιού. Είναι το βίντεο. Ένα βίντεο θα μας δείξει πολύ παραστατικά το μηχανισμό πρόκλησης. Εγκάρσια διατομή του μεσοσπονδύλιου δίσκου, ινώδης δακτύλιος, πικτοειδής πυρήνας, σπονδυλικός σωλήνας. Ρήξη του ινώδους δακτυλίου, πρόπτωση του πικτοειδούς πυρήνα στο σπονδυλικό σωλήνα και πίεση των νοτιαίων νεύρων. Με αποτέλεσμα οσφιαλγία ή ισχυαλγία. Δεν θα τα πάω την αρχή, μην φοβάστε. Ωραία. Η άσκηση σαφώς και απαιτείται να αποτελεί ένα απόσπαστο κομμάτι της θεραπευτικής διαδικασίας σε ένα πρόγραμμα αποκατάστασης ασθενών με οξύ και χρόνιο μυοσυλλογικό πόνο. Φυσικά, το είδος της άσκησης ποικίλει ανάλογα με τη φυσική κατάσταση και τη σωματική υγεία του ασθενούς, καθώς επίσης την ηλικία και το φύλο, αλλά και το είδος του μυοσυλλογικού πόνου. Αν αυτός δηλαδή είναι οξύς ή χρόνιος, αν είναι διάχυτος ή εντοπισμένος και φυσικά ανάλογα με την ανατομική περιοχή που εμφανίζεται. Ασκήσεις κινητικότητας για τη βελτίωση του εύρους κινήσεων των αρθρώσεων. Ασκήσεις μυϊκής ενδυνάμωσης, καθότι δυνατοί μύες βοηθούν στη στήριξη και την προστασία της άρθρωσης με αποτέλεσμα να αποφεύγουν οι τραυματισμοί. Αερόβιες ασκήσεις χαμηλής και υψηλής έντασης για 3 φορές την εβδομάδα και για 30 λεπτά. Εξειδικευμένες ασκήσεις ιδιοδεκτικότητας και ισορροπίας, αναπνοής και χαλάρωσης αποτελούν ένα ολοκληρωμένο πρόγραμμα για τη διαχείριση του πόνου σε ασθενείς που πάσχουν από μυοσυλλογικά προβλήματα. Η Διεθνής Εταιρεία Διαχείρισης Πόνου είχε διακηρύξει το 2010 ότι μία από τις καλύτερες, πιο αποτελεσματικές και πιο μακροχρόνιες θεραπείες στον χρόνιο πόνο είναι η άσκηση, καθιστώντας την σε ένα πολύ ψηλό ποσοστό όσον αφορά τη διαχείριση του πόνου. Και θα τελειώσουμε το μέρος που μιλάμε για τα χρόνια νοσήματα με την ψυχική υγεία, η οποία αποτελεί αναπόσπαστο κομμάτι της ποιότητας ζωής. Σας έχω την πλάτη σας εκεί. Η σωματική άσκηση σχετίζεται φυσικά με ψυχολογικά ωφέλη, καθότι λειτουργεί ως μέσο βελτίωσης της ψυχικής διάθεσης, ως θεραπευτική τεχνική για άτομα τα οποία πάσχουν από ψυχοπαθολογικά προβλήματα και ως εκπαιδευτικό και θεραπευτικό μέσο για άτομα με ειδικές ανάγκες. Το άγχος αλλά και η κατάθλιψη θεωρούνται σοβαροί παράγοντες της υγείας και της ποιότητας ζωής. Το άγχος είναι εκείνο το οποίο επηρεάζει πάρα πολλούς ανθρώπους. Έτσι. Είναι μια εξαντλητική αγωνία, προκαλεί μια εξαντλητική αγωνία, η οποία καταλαμβάνει το άτομο, καθιστώντας το υποκείμενο να κυριεύεται από ταραχή, από σύγχυση, αίσθημα αδυναμίας και ανασφάλειας. Ένας πανικός. Τα δεδομένα έχουν αποδείξει εδώ και χρόνια ότι η άσκηση σχετίζεται σημαντικά με τη μείωση των επιπέδων του άγχους μέσω φυσιολογικών και όχι μόνο μηχανισμών. Η κατάθλιψη τώρα επηρεάζει περίπου 340 εκατομμύρια ανθρώπους σε όλο τον κόσμο, σύγχρονη μάστιγα. Επιδημιολογικές μελέτες και εξειδικευμένες αναλύσεις έχουν δείξει ότι η άσκηση βελτιώνει τη σωματική εικόνα, την αυτοαντίληψη, την αυτοεκτίμηση και την αίσθηση της επίτευξης, της υπεροχής και της πραγμάτωσης. Χαρακτηριστικά τα οποία στους καταθλιπτικούς ασθενείς είναι πολύ χαμηλά και θέλουν ενίσχυση. Η άσκηση όσον αφορά την ψυχική υγεία μπορεί να βοηθήσει το άτομο αντιμετωπίζοντας πιο ψύχραιμα όποια κατάσταση που δημιουργεί θυμό, σύγχυση, άγχος και φόβο,
να έχει λιγότερες πιθανότητες να πάθει κατάθλιψη, αλλά και αν αυτή εμφανιστεί να την αντιμετωπίσει αποτελεσματικά, να έχει θετική διάθεση και ψυχική ευεξία, να κουράζεται λιγότερο και να κοιμάται καλύτερα, να έχει θετικά συναισθήματα και πίστη στον εαυτό του και στις δυνάμεις του. Αερόβια άσκηση, προπόνηση δύναμης, κινητικότητας, τεχνικές χαλάρωσης, αθλοπαιδείες και γενικότερα συμμετοχή σε δραστηριότητες που μπορούν να ενισχύσουν τόσο τη σωματική όσο και την ψυχική υγεία του ατόμου, καλό θα ήταν να εντάσσονται σε ένα πρόγραμμα άσκησης για αυτούς τους ασθενείς. Η άσκηση θα πρέπει να πραγματοποιείται για 3 έως 4 φορές την εβδομάδα, για τουλάχιστον 30 έως 60 λεπτά. Και πολύ σημαντικό σε αυτή την κατηγορία των ανθρώπων είναι να υπάρχει συνέπεια στο πρόγραμμα άσκησης. Εδώ τελείωσε το κομμάτι που στο οποίο μιλήσαμε για τις χρόνιες παθήσεις. Όπως θα προσέξετε, κάθε χρόνια πάθηση δεν απορρίπτει κανένα είδος άσκησης. Δηλαδή, ένα ολοκληρωμένο και αποτελεσματικό πρόγραμμα άσκησης περιλαμβάνει τόσο την αερόβια δραστηριότητα, τόσο την μυϊκή ενδυνάμωση, την κινητικότητα και την ισορροπία. Φυσικά, κάθε νόσημα έχει τα δικά του χαρακτηριστικά και κάθε ασθενής έχει τις δικές του ανάγκες. Γι' αυτό, οι ειδικοί προσαρμόζουν τα προγράμματα άσκησης στα προσωπικά δεδομένα και ανάγκες του κάθε ασθενούς. Εδώ θα μιλήσουμε, που θα μας πάρει πολλή ώρα, για την τρίτη ηλικία και την πρόληψη των πτώσεων. Όσον αφορά τις πτώσεις, η μειωμένη ικανότητα ισορροπίας, η οποία αποτελεί θεμελιώδη και λειτουργική ικανότητα για όλους τους ανθρώπους, καθώς επίσης και το χαμηλό επίπεδο συμμετοχής σε φυσική δραστηριότητα, θεωρούνται κύριοι παράγοντες αύξησης των πτώσεων στους ηλικιωμένους. Η λειτουργικότητα και η αυτονομία των ηλικιωμένων παίζει πολύ σημαντικό ρόλο και για την ψυχολογία τους, με τις πτώσεις να θεωρούνται αυτή τη στιγμή ότι είναι το μεγαλύτερο ίσως πρόβλημα των ηλικιωμένων ανθρώπων. Γιατί ευθύνονται για το 70% των ατυχημάτων σε άτομα των 75 ετών, αποτελώντας μια από τις σημαντικότερες αιτίες θανάτου. Με σημαντικότερη ίσως σωματική βλάβη, το κάταγμα του ισχύου. Εδώ. Τα αίτια των πτώσεων είναι, όπως είπα, η μείωση της ισορροπίας, πολύ σημαντικός παράγοντας, η μυϊκή αδυναμία, κάποιες γνωστικές και αισθητηριακές διαταραχές, με προβλήματα όρασης ή ακοής, διαταραχή του βαδίσματος, η οποία μπορεί να οφείλεται σε κάποιες παθολογίες όπως νόσος του Πάρκινσον, εγκεφαλικό ισκλίνης κατά πλάκας, αλλά και εξωγενή αίτια, μια υγρή ανώμαλη επιφάνεια στην οποία βαδίζει ένας ηλικιωμένος, διάφορα εμπόδια ή ανεπαρκής φωτισμός. Μπορούμε να προλάβουμε τις πτώσεις, φυσικά, μέσω πάντα της άσκησης. Είναι το καλύτερο μέσο πρόληψης των πτώσεων, με πρόγραμμα μυϊκής ενδυνάμωσης, για να στηρίζεται καλύτερα το σώμα μας, με αερόβια άσκηση, με ασκήσεις κινητικότητας και φυσικά, πάνω απ' όλα, συγκεκριμένα και ειδικά προγράμματα βελτίωσης της ισορροπίας. Έχουν γίνει πολλές έρευνες σε συγκεκριμένες δραστηριότητες αθλητικές και μη, για να δουν ποια είναι πιο αποτελεσματική στην βελτίωση της ισορροπίας. Οι έρευνες έχουν δείξει ότι το Tai Chi είναι μια πολύ ήπια μορφής πολεμική τέχνη, σχεδόν στατική και με πολύ αργές κινήσεις. Έχει πολύ μεγάλα και ωφέλη στην ισορροπία. Το τάγκο, μετά θα πάρω και μουσική για να χορέψουμε. Το τάγκο και όσον αφορά τα δικά μας δεδομένα, ελληνική παραδοσιακή χορή. Στο πανεπιστήμιο που παρακολούθησα το μεταπτυχιακό μου, κάναμε πολλές έρευνες σε όλα τα καπί των Σερών. Είναι οι άνθρωποι εκεί πολύ συνεργάσιμοι και πρόθυμοι στο να μας βοηθήσουν. Μελετήσαμε το κατά πόσο ένα πρόγραμμα παρέμβασης όσον αφορά τους παραδοσιακούς χορούς βελτιώνει την ισορροπία. Τα αποτελέσματα ήταν θεαματικά. Άνθρωποι οι οποίοι δεν συμμετείχαν προηγουμένως σε παραδοσιακούς χορούς μετρήθηκαν και αποδείχθηκε ότι η ισορροπία τους είχε πολύ χαμηλά ποσοστά,
μετά το πρόγραμμα παρέμβασης των παραδοσιακών χωρών, ξαναμετρήθηκε η ικανότητα ισορροπίας τους και το αποτέλεσμα ήταν στο top. Έχουμε δηλαδή ένα πολύ ωραίο μέσο και διασκεδαστικό για να βελτιωθούμε όλοι και όχι μόνο ηλικιωμένοι. Ωραία λοιπόν. Και αφού μιλήσαμε για άσκηση και είδος άσκησης, πόσες φορές την εβδομάδα, πού μπορούμε να ασκηθούμε? Λίγο πολύ ξέρουμε όλοι. Στην εξοχή, στο γονό ή στην παραλία, στον αθλητικό σύλλογο, στο γυμναστήριο, ακόμα και στην εργασία μας. Και φυσικά στον χώρο μας, στο σπίτι, με το γνωστό, ίσως να το πω έτσι, personal training. Την προσωπική δηλαδή γυμναστική. Λίγα λόγια για αυτό το κομμάτι, να ευλογήσω λίγο τα γένια μου, που δεν έχω. Το personal training θεωρείται μάλλον ακόμα και σήμερα ένα ακριβό σπόρο. Φυσικά δεν είναι έτσι. Όταν πρώτα ήρθε στην Ελλάδα, ίσως να ήταν ακριβό. Τώρα όμως έχουν τα δεδομένα προσαρμοστεί στην πραγματικότητα. Το personal training, η προσωπική γυμναστική, είναι ένα ιδιαίτερο μάθημα εξατομικευμένης εκγύμνασης. Ο προσωπικός γυμναστής είναι εκείνος ο οποίος σχεδιάζει κάθε στάδιο της προπόνησης με ένα πρόγραμμα το οποίο προσαρμόζεται στις προσωπικές ανάγκες και στόχους του καθενός. Στόχος του είναι η βελτίωση του γενικού επίπεδου υγείας και της προαγωγής της. Το να είναι κανείς προσωπικός γυμναστής σημαίνει ότι θα πρέπει να γνωρίζει πάρα πολλά πράγματα, τα οποία θα πρέπει να τα χρησιμοποιεί με διαφορετικό τρόπο ανάλογα με την κάθε περίπτωση. Θα πρέπει να είναι καταρτισμένος σε θέματα που αφορούν ειδικές περιπτώσεις αθλουμένων, ειδικούς πληθυσμούς όπως είναι καρδιοπαθείς, διαβητικοί και άλλοι, και να έχει γνώση σε θέματα όπως άσκηση και εγκυμοσύνη, άσκηση και ποιότητα ζωής. Άσκηση και τρίτη ηλικία, συγγνώμη. Εδώ λίγο θα προσπαθήσω να αποκαταστήσω τη φήμη των γυμναστών, γιατί πολλοί θεωρούν ότι ένας γυμναστής ή μια γυμνάστρια είναι αυτή η τρελή που βγαίνει στην τηλεόραση και ρίχνει και χοροπηδάει με τα μήνια και τα λοιπά, έτσι. Δεν είναι έτσι. Η επιστήμη μας βασίζεται σε επιμέρους σημαντικές επιστήμες. Δεν είμαστε τριάδαλοι, τριάδαλο, να το πω έτσι πιο απλά. Υπάρχουν μελέτες που αναδεικνύουν την έλλειψη εξειδικευμένων και βασικών γνώσεων μεταξύ των ιατρών σε ό,τι αφορά την άσκηση. Και αυτό τι σημαίνει? Ότι κάθε πρόγραμμα εκγύμνασης πρέπει να διέπεται από βασικές αρχές της άσκησης, τις οποίες αρχές γνωρίζουν μόνο οι γυμναστές και είναι υπεύθυνοι αυτοί. Και τελειώνοντας, μία ανακεφαλαίωση όσον αφορά τα ωφέλη της άσκησης, τόσο στους υγιείς όσο και στον ειδικό πληθυσμό. Βελτιώνει τη λειτουργική ικανότητα, ελέγχει το βάρος του σώματος, μειώνει τον κίνδυνο καρδιακιακής νόσου, διαβήτη και ορισμένων μορφών καρκίνου, ενισχύει τα οστά και τους μυς, βοηθώντας την πρόληψη των πτώσεων, επιδρά θετικά στην ψυχική και πνευματική υγεία και την καλή λειτουργία του εγκεφάλου και τέλος αυξάνει το προσδόκιμο ζωής. Τελειώσαμε εδώ.